Πάμε. Γεια σας φίλοι μου από την έκθεση της Ηλιούπολης. Είμαστε εδώ πέρα και πάμε να κάνουμε παρέα unboxing μια κούκλα της Iron Tech που μόλις ήρθε. Πάμε να τη δούμε. Εδώ είμαστε. Ωραία. Το πρώτο πράγμα που βλέπουμε μόλις την ανοίξουμε, τι βλέπουμε? Ότι είναι πάρα πολύ καλά συσκευασμένη. Απίστευτα καλά συσκευασμένη. Εδώ να φανταστείτε είναι τα πόδια της. Πάνω είναι ο κορμός και το κεφάλι είναι ξεχωριστά. Λοιπόν, να δούμε τώρα τι έχει μέσα σιγά σιγά. Έχει καταρχήν ένα ωραίο μαύρο δαντελωτό εσώρουχο. Το βάζουμε στην άκρη. Έχει δύο περούκες, μια μαύρη, μια ξανθιά. Πάμε και αυτά στην άκρη. Εδώ έχουμε αυτά εδώ, επανατοποθετούμενος κόλπος. Το εδίο κανονικά δεν μπορώ να σας το δείξω, έχει τα χείλη εξωτερικά όμορφα και από εκεί και πέρα αλλάζεις και βάζεις μέσα τον κόλπο αυτό, έχει δύο και για κατ' επιλογή του πελάτη τέλος πάντων είναι αυτό, γιατί υπάρχει και ο σταθερός κόλπος εννοείται. Πάνε και αυτά στην άκρη. Έχουμε αυτό εδώ πέρα το πλαστικό, το οποίο το γεμίζουμε με αντισηπτικό, με νερό, με λίγο σαπούνι και καθαρίζουμε εσωτερικά το κόλπο της κούκλας. Πήγαινε και εσύ στην άκρη. Έχουμε, τι έχουμε? Έχουμε, δεν ξέρω τι είναι αυτό. Λοιπόν, είναι κάτι σαν παπιόν με κουδουνάκι. Ωραίο. Μάλλον παπιόν είναι, ναι. Έξυπνο. Πας και εσύ στην άκρη. Έχουμε μία στέκα, η οποία είναι με δύο πούπουλα, δεξιά αριστερά, έτσι, για το κόζι. Και εσύ στην άκρη. Έχουμε εδώ ένα πολύ ωραίο άσπρο λευκό, τι να πω, baby doll, κάτι τέτοιο, μαζί και το βρακάκι μέσα, όλα πανέμορφα. Στην άκρη και εσύ. Και εδώ έχουμε, στο τέλος, έχουμε μία χτένα. Αυτό να σας το δείξω. Είναι το USB, το οποίο φορτίζεται στον υπολογιστή σας και το τοποθετούμε στο κόλπο για λίγα λεπτά και θερμαίνεται όλο εκείνο το κομμάτι. Είναι πολύ έξυπνο, πολύ ωραίο, διασκεδαστικό, την κάνει ακόμα πιο ρεαλιστική και καυτή. Και εσύ στην άκρη. Έχουμε μία χτένα και έχουμε και τις συνδέσεις, το κεφάλι με τον κορμό. Είναι αυτό με βίδα, αυτό που είναι μισό βίδα και κουμποτό, και το τρίτο, το οποίο πάλι είναι κουμποτό, βιδώνει στο κεφάλι, μάλλον βιδώνει στον κορμό και το πάνω μέρος πάει στο κεφάλι και πάει δεξιά αριστερά. Τώρα δεν μπορούμε να το κάνουμε με το ένα χέρι, το καταλαβαίνετε. Τα βάζουμε μέσα, πας και εσύ στην άκρη. Έχουμε ότι είναι της εταιρείας Iron Tech, όμορφα. Έχουμε οδηγίες χρήσης, τα πάντα. Να το βλέπετε, αυτό που σας έλεγα. Λοιπόν, και διάφορα άλλα ενδιαφέροντα πράγματα για τη σωστή χρήση ενός φυσικού avatar. Και την ευχαριστήρια κάρτα από
Αυτή η εταιρεία έχει 3 εταιρείες, αυτό το brand τέλος πάντων. Τη Real Lady, την Iron Tech και τη Siga Fan. Όμορφα. Και εσείς στην άκρη. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε, να βγάλουμε τα φελιζόλ, το ένα στην άκρη και το πάνω μέρος και εσείς στην άκρη. Και τώρα, να δούμε λιγάκι από κοντά, όσο μπορούμε να δείξουμε στην κάμερα, έτσι. Λοιπόν, ωραία. Όπως βλέπετε φοράει ένα ωραίο μεταξωτό κιμονό, μεικτικό. Δηλαδή από ρούχα είστε κομπλέ. Αλλά παρόλα αυτά μπορείτε να αγοράσετε ό,τι θέλετε, ό,τι αρέσει στον καθένα. Λίγο να σας δείξω και όσο μπορώ να πλησιάσω, να δείτε τις φλέβες, τις λεπτομέρειες. Δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Μην γίνουμε αδιάκριτοι, αλλά δεν βοηθάει η κάμερα, αλλά λίγο κάπως το καταλαβαίνετε. Αν το είχατε μπροστά σας θα λέγατε αυτό που λένε όλοι οι πελάτες: δεν υπάρχει, δεν υπάρχει. Κάτω εδώ τα πόδια, κάτσε. Το εδίο, μην το δείξουμε ακριβώς γιατί θα μας κόψουν. Φτάνει τόσο. Τα χέρια είναι πολύ καλά προστατευμένα, όπως και τα πόδια. Πολύ σημαντικό τα άκρα να είναι. Λοιπόν, να κάνω ένα pause για να βγάλω το κεφάλι. Το κεφάλι είναι εδώ. Ωραία, λοιπόν, δεν θα τα ανοίξω το κεφάλι γιατί φεύγει αύριο αυτή η κούκλα, πάει στο νέο της σπίτι και απλά πήραμε την άδεια από τον ιδιοκτήτη να την ανοίξουμε και να δείξουμε ό,τι μπορούμε, τέλος πάντων, περισσότερο. Το κεφάλι της είναι εδώ. Όμορφα. Ωραία. Εντάξει. Σταθερά. Λοιπόν, αυτό είναι το κορίτσι που αύριο θα βρει το νέο της σπίτι. Αυτά είναι τα παρελκόμενα που έχουμε μέσα. Η έκθεσή μας, θα βαρεθείτε να σας δείχνω συνέχεια. Εδώ είμαι εγώ και κάτσε να το κάνουμε διαφορετικά. Αυτές είναι έτοιμες προς πώληση, να ξέρετε. Μπορείτε να έρθετε από την έκθεσή μας στην Ηλιούπολη, να τις δούμε από κοντά, να επιλέξετε, να τις δείτε και μέσα στο e-shop πρώτα, που έχουμε όλες τις λεπτομέρειες, καταγράφουμε περιγραφές, βάρος, ύψος, τα πάντα ό,τι πρέπει να ξέρει κάποιος. Ωραία, εδώ είμαστε. Λοιπόν, ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλη μια φορά μαζί μας και να είμαστε όλοι καλά.